You're begging, begging, ooh, look at my side. Καλημέρα στην όμορφη παρέα. Ονομάζομαι Θεόδωρος. This is the Roaring Night Βουρβουτσιώτης και βρίσκομαι ζωντανά από μια τοποθεσία που δεν μπορώ να αποκαλύψω για legal reasons. Αλλά μπορώ με πεποίθηση να πω ότι είναι μέσα σε κάποιον από τους στίχους σου. Σήμερα έχουμε 33 βαθμούς με χιόνι και προβλέπεται ότι ο ήλιος θα ανατείλει 2 φορές. Πρώτη φορά κανονικά, δεύτερη φορά γύρω στις 3 το μεσημέρι. Αλλά κάντε ότι δεν το παρατηρείτε για να μην σας πάρουν χαμπάρι. Οι άνεμοι θα φυσούν από τα βόρεια, νότια, ανατολικά και δυτικά, αλλά ταυτόχρονα από πάνω και κάτω. Στα 4 με 5 μποφόρ ή 6 αν το αγαπημένο σας χρώμα είναι το μπλε. Στα σημερινά νέα, τα περιστέρια έχουν αναλάβει τον έλεγχο της κυβέρνησης. Επαναλαμβάνω, τα περιστέρια είναι πλέον υπεύθυνα για την οικονομία. Αυτά προς το παρόν και θυμηθείτε, από σήμερα όλα τα παράπονα για το καιρό απευθύνονται στα περιστέρια, καθώς είναι πλέον αρμόδια για τις αποφάσεις. Ήμουν ο Θεόδωρος, this is the Roaring Night Βουρβουτσιώτης. Καλή σας μέρα. Άντε ρε μαλάκα, ακόμα δεν ξύπνησες γαμό. Ξύπνα! Ξύπνα μωρή μαλάκα!